Ήρθαμε περπατώντας από τον Άγιο Πέτρο μέχρι τη Μόλα. Έχουμε έρθει με την εθελοντική δράση Πάρνηθας για να μαζέψουμε τα σκουπίδια. Μαζί με την εθελοντική ομάδα της εταιρείας Φάρος γεμίσαμε τον κόσμο με εθελοντές, με μικρά παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι σε αυτό το σημείο της Πάρνηθας δεν έχουμε ξαναέρθει. Είναι όντως πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Το συστήνουμε σε όλο τον κόσμο να έρθει να καθαρίσει την Πάρνηθα και να προστατεύουμε τα δάση μας. Ήταν πάρα πολύ ωραία, κυρίως για τα παιδιά. Και ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε οικογενειακώς. Να έρθετε, είναι τέλεια. Ξαναγίνεστε παιδιά. Είναι μια ωραία αρχή από μια ωραία μεγάλη παρέα η οποία συνεχώς μεγαλώνει για να σώσουμε το βουνό μας. Έτσι. Όπως είδατε έχουμε ένα πολύ ωραίο κλίμα, φιλικό, χαρούμενο. Συνεργαζόμαστε με όλες τις ομάδες και όλο τον κόσμο που αγαπάει την Πάρνηθα. Την ομάδα τη βρήκα αρχικά στο Facebook, σαν σελίδα, την ακολούθησα. Είδα ότι είχε ενδιαφέρον, μου άρεσε και είπα να πάω από κοντά να τους δω. Και από τη στιγμή που τους γνώρισα και μετά κόλλησα. Ο κύριος μπορεί να λέει σε υβάγραφα, αλλά ήρθε στην Πάρνηθα να βοηθήσει σήμερα. Πώς το βρήκατε? Εντάξει, πολλά πράγματα θαμμένα και χωμένα κάτω από δέντρα, χωρίς λόγο. Όλοι μπορεί να έχουμε μια σακουλίτσα και τα απλά πράγματά μας να τα παίρνουμε μαζί, να μην τα αφήνουμε στο βουνό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ πρώτα απ' όλα που ήρθαμε μαζί σας και μας οργανώσατε. Μαζέψαμε σκουπίδια. Πολύ ωραία, μαζέψαμε τα σκουπίδια. Ευαισθητοποιηθήκαμε. Μετά τον καθαρισμό ήρθαμε να φάμε. Μας άνοιξε η όρεξη περπατώντας. Θα καθαρίσουμε και όταν θα φύγουμε, δεν θα μείνει δείγμα. Και τώρα απολαμβάνουμε την παρέα. Θα το ξανακάνουμε κάμα τύχη? Εννοείται. Ωραία. Παρότι δεν φαινόταν, μαζέψαν πολύ πράγμα. Συγχαρητήρια παιδιά για όλα. Να μας καλείτε συχνά, Ακόμαστε, μην έχουμε παράπονο. Έχουμε γεμίσει πάνω από 15 σακούλες με απορρίμματα και στη διαδρομή και ανεβαίνοντας και κατεβαίνοντας θα συνεχίσουμε. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι που ανέβηκε όλος αυτός ο κόσμος και σήμερα καθαρίσαμε την Πάρνηθα. Θεωρούμε ότι οι προσπάθειές μας επιβραβεύονται και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για ακόμα μια φορά. Ελάτε να μας βοηθήσετε στην επόμενη δράση μας. Να είμαστε καλά, να κάνουμε πάλι τέτοια. Άντε και στις πεζοπορίες. Οι καθαρισμοί θα συνεχίσουν. Δεν σταματάμε ούτε λεπτό και τα επόμενα Σαββατοκύριακα θα γίνουν συνδυαστικά. Τη μία μέρα καθαρισμοί, την άλλη μέρα πεζοπορίες. Θα ξεκινήσουμε με επιστοποιημένους παρόχους πυροφυλάξης και έχουμε και κάποιες ημερίδες που θα μιλήσουμε και για το αδρανοποιημένο φυτόριο της Πάρνηθας που δεν λειτουργεί και για το μέλλον του καζίνο, για ό,τι δηλαδή μας αφορά, έτσι ώστε ο Δρυμός να μπορεί να είναι σε μια εύρυθμη λειτουργία, αλλά και τα ζώα και η φύση στο φυσικό περιβάλλον.